Αυτό που ζω δεν υπάρχει. Το Βιετνάμ σε 5-6 χρόνια μακάρι να μην αλλάξει, αλλά είμαι σίγουρος θα το μάθει ο κόσμος, θα σκάσει η μύτη και θα αλλάξει. Δυστυχώς. Είμαι τυχερός πολύ που ζω αυτές τις στιγμές. Αγνώ και παρθένω το Βιετνάμ. Θα επαναλάβω. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα που βλέπω τώρα. Εν τω μεταξύ, εδώ είναι ο ποταμός Χοϊάν. Τα βαρκάκια. Τα παιδιά εδώ με υποδέχτηκαν με μπάλα. Είναι δυνατόν, εκτός από δωρεάν, να μην υπάρχει κάποιος να τσεκάρει αν κάνω κάτι. Δεν υπάρχει. Υπάρχει εμπιστοσύνη. Αυτό μου έχει δείξει ο κόσμος του Βιετνάμ. Εμπνέει εμπιστοσύνη.